σκοθήρα μου. Τουλάχιστον δεν υπέφερα. Θα αποκωδικοποιώ και τα γριλίσματά σου. Πες μου τι σκέφτεσαι. Κυνηγάμε ένα θηρευτή. Ένα λύκο. Ναι. Οι θηρευτές σκοτώνουν. Αυτό προστάζει η φύση τους. Εδώ κάνεις λάθος. Έλα με προσοχή. Μη φοβάσαι, μικρέ. Θα σε βοηθήσουμε. Σωστά. Όχι, μη. Έλα. Ο άρρωστος λύκος που πέρασε το σύμβολο βρήκε τρόπο να μπει. Όπως είπα ότι θα έκανε. Έπρεπε να δράσουμε. Δεν ήταν πρόβλημά μας. Τώρα είναι. Δεν χρειάζεται να φτάσει στο κατόφλι μας το πρόβλημα για να είναι ευθύνη μας. Αν έχουμε τη δυνατότητα να περιορίσουμε τη ζημιά του, πρέπει να ενεργήσουμε. Γιατί κρυβόμαστε και δεν κάνουμε κάτι? Δεν κρυβόμαστε. Θα με αφήσεις να το σηκώσω εγώ. Καλό παιδί. Φέη. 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 Φέη! Ο χρόνος τελειώνει, αγάπη μου. Και πρέπει πολλά να γίνουν. Αδερφέ! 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 Πού είναι ο Αντρέας? Γι' αυτό σου φωνάζω. Πήγε να θάψει το λύκο και δεν επέστρεψε. Πέρασε αρκετή ώρα. Δεν θα είναι μακριά. Το χάσμα του Μπάλντουρ είναι ασταθές, αδερφέ. Δεν θα το δοκίμαζε. Λες να έκοψε δρόμο από το βασίλειο ανάμεσα στα βασίλεια? Όχι, οι πέτρες δεν έχουν κουνηθεί. Αδερφέ, είμαι σίγουρος ότι δεν μπήκε μέσα. Για να δούμε. Τα χνάρια οδηγούν στο παγωμένο ποτάμι. Μάλλον εκεί τον έθαψε. Η φωτιά αργοσβήνει. Πού μπορεί να πήγε μετά από εδώ? Σύρθηκε μέσα από εδώ.
ύπνος σου ήταν ανήσυχος, ακόμα και για σένα. Εφιάλτες. Ονειρεύομαι το παρελθόν, σχεδόν κάθε νύχτα. Α, τις παλιές κακές μέρες, στην Ελλάδα. Όχι, νιώθω πως η Φέη θέλει κάτι να μου πει. Μη μου πεις, αδερφέ, ότι μιλάς πάλι με φαντάσματα. Όχι, αλλά είναι κάτι περισσότερο από ανάμνηση. Πες το με λόγια, αδερφέ. Τα χνάρια σταματούν εδώ. Και δεν είμαστε μόνοι. Από δεξιά! Ληστές, στα αριστερά σου! Μπράβο! Βρωμεροί ληστές! Ήρθαν υπερβολικά κοντά. Να ελέγξουμε το σύμβολο προστασίας. Είναι ένα δέντρο πιο πάνω, ναι. Λοιπόν, Είχες δίκιο. Το σύμβολο έχει σπάσει. γι' αυτό έχουμε εισβολής. Τι έγινε εδώ? Μια αρκούδα σακατεμένη. Από τι? Από μεγαλύτερη αρκούδα. Πληγωμένη. Η μάχη κατέστρεψε το δέντρο. Να βρούμε τον Αντρέα. Ναι, με τόσα άγρια θηρία και ληστές επιδρομής, μάλλον αναζήτησε καταφύγιο. Ακολούθα το μονοπάτι, θα τον βρούμε. Αχα! Το μονοπάτι είναι απέναντι, αν ανοίξεις το δρόμο. Τι πιστεύεις ότι έκανε το μικρό να φύγει? Μαλώσαμε. Με κατηγορεί ότι κρύβουμε από τον Όντιν. Είναι λογικό να φυλάγεστε αφού σκότωσες 3 συγγενείς του. Θα ζητήσει εκδίκηση. Γι' αυτό ο Ατρέας πρέπει να μάθει να επιβιώνει μόνος. Αναφέρεσαι στην προφητεία. Επειδή οι γίγαντες έριχναν νεκρό σε έναν τοίχο με αρκετά ακριβείς προβλέψεις. Δεν πιστεύω σε προφητείες. Μάλιστα. Πάλι καλά. Και τι πιστεύεις για την προφητεία, Μιμήρ? Είμαι δύσπιστος εκφύσεως, παρόλο που έχω δει πράγματα που δεν εξηγούνται. Οπότε, όσο εξυπνότερος άνθρωπος που υπάρχει, δεν έχω την παραμικρή ιδέα.
Ληστής! Αριστερά! Δεξιά, αδερφέ! Εντάξει, πού πήγαν τα ίχνη? Πίσω σου, αδερφέ! Πίσω σου, πρόσεχε! Πάρα πολύ για να είναι νυχτευτές. Ίσως έχουν καταβλισμό εδώ κοντά. Ξέρω τι σκέφτεσαι, αδερφέ. Αλλά ο Ατρέας μπορεί να τα βγάλει πέρα. Τον δίδαξες καλά. Έτσι μου λέει κι αυτός. Δαυλή. Και το μονοπάτι οδηγεί στη σπηλιά. Τουλάχιστον ξέρουμε που πάμε. Θα μπορούμε κάπως να μπούμε αθόρυβα. Ή μπορείς να κάνεις αυτό. Από αυτούς τους ληστές έσωσες τους λύκους? Όχι. Δεν είναι τόσο καιρό εδώ.
ίχνη περνάνε από εδώ. Οδηγούν πιο βαθιά. Θα βρούμε κι άλλους. Για δε, κάποιος βρέθηκε στο δρόμο της Αρκούδας. Φωτιά από ψηλά! Αυτός έχει σφεντόνα! Πρόσεχε, αδερφέ! Φωτιά από ψηλά! Φωτιά, πίσω σου! Ατρέα, είσαι εδώ! Ίσως ο Ατρέας να πέρασε από εδώ ψάχνοντας καταφύγιο. Συνέχισε όταν είδε τους ληστές και μετά μπήκε η Αρκούδα. Εντυπωσιακό μακελιό. Την παραδέχομαι. Λες η Αρκούδα με κυνηγούσε τον Ατρέα? Μπορεί να ήταν πληγωμένη και να την κυνηγούσε ο Ατρέας για να τη βοηθήσει. Τον ξέρεις το μικρό. Ατρέα! Πού είσαι? Βρήκαμε την Αρκούδα!
Μας βρήκε! Φαίνεται να τσαλίζει. Έρχεται. Πάτησες τώρα, αρκούδα! Είπα την πριν επιτεθεί ξανά! Είπα την, φαίνεται σαν λιγότερη. Ατρέα! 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 Τι... Πρώτα, συγκεντρώσου, θεραπεύσου. Τι συνέβη? Δεν θυμάσαι. Έθαψα τον Φένιρ και μετά δεν είμαι σίγουρος. Ήμουν λυπημένος και θυμωμένος και φοβισμένος. Μετά θυμάμαι να τρέχω. Ήταν μια αρκούδα. Όρμησε και... όρμησα κι εγώ. Λογικά όνειρο ήταν. Τα συναισθήματά σου σε μεταμόρφωσαν. Δεν ήξερα ότι μπορώ να το κάνω. Εσύ δεν έκανες τίποτα. Σε κατέβαλαν. Γι' αυτό πρέπει να συνεχίσουμε την εξάσκηση. Δεν γνωρίζουμε τις ικανότητές σου. Χωρίς πειθαρχία θα γίνουν ανεξέλεγκτες.
Με δίδαξες ήδη την πειθαρχία. Χρειάζομαι περισσότερα. Χρειάζομαι απαντήσεις. Απαντήσεις που δεν έχεις. Απαντήσεις που είχε η μητέρα σου. Που δεν μοιράστηκε. Κι αν υπήρχε κάποιος να μας βοηθήσει, που μπορεί να απαντήσει στο ποιοι είναι οι γίγαντες και στο ποιος τελικά είναι ο Λόκι, Ατρέα. δεν θα καταλαβαίναμε τι είναι αυτό που γίνομαι. Ατρέα! Άκουσέ με. Μπορεί να σε σκότωνα. Μέχρι να μάθεις τον έλεγχο, δεν θα πάρουμε περιτά ρίσκα. Και η απραξία είναι ρίσκο. Εσύ μου το έμαθες. Μη σκέφτεσαι για λίγο σαν πατέρας και σκέψου σαν στρατηγός. Όχι! Όχι. Σύνελθε. Από εδώ. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για το αγόρι που έγινε αρκούδα. Ναι, θα μιλήσουμε. Όχι τώρα. Θα φτιάξουμε το σύμβολο προστασίας και θα πάμε σπίτι. Τι συνέβη στο σύμβολο προστασίας? Εσύ. Γιατί με κατηγορείς? Δεν σε κατηγορώ, Ατρέα. Ναι, πες το στη φωνή σου. Δώσε το σήμα, πατέρα. Τώρα! Εισερχόμενα πυρά! Λοιπόν, μικρέ, πέρα από τις γλώσσες και το να ακούς τις σκέψεις των πλασμάτων, έχεις να αναφέρεις άλλες νέες μαγικές ικανότητες? Και ο Φένριρ, Τι πράγμα? όταν πέθανε, έκανες ένα ξόρκι. Όχι, δεν έκανα. Μα είδα φως. Δεν καταλαβαίνω σε τι αναφέρεσαι. Κόλπο του Fimbulwinter μάλλον. Έχω δει αρκετά. Ξέρω που βρισκόμαστε τώρα. Ποιανού είναι όλο αυτό το αίμα? Δικό σου, Ατρέα. Σοβαρά. Ή του θυράματος που πιθανόν να έσερνες, λέω εγώ. Δεν νομίζω πως με κάνει να νιώθω καλύτερα.
Αυτό εδώ. Άσια. Δεν ήθελα να... Οι προθέσεις δεν μετράνε. Μόνο οι συνέπειες. Πώς να βοηθήσουμε? Τίποτα. Η φύση θα πάρει την πορεία της. Έρχεται θύελλα. Δεν είχαμε ήδη αρκετό κρύο. Σχεδόν φτάσαμε σπίτι. Επάνω! Φωτιά! Ληστής! Αριστερά! Στεκόμενα πυρά! Δες το σύμβολο. Αυτό γινόταν όλη νύχτα. Ίσως ήταν μέσα στο σύμβολο όταν το έφτιαξα. Μερικές φορές εύχομαι να δούλευε ακόμα ο ναός του Τύρ, για να φεύγαμε από το Μίτγκαρντ. Λένε πως ο Φίμπουλ Βίντερ επηρεάζει όλα τα βασίλεια. Ναι, αλλά πού θα ήταν χειρότερα από εδώ? Σβάνα, δεν φοβάσαι. Γενναίο κορίτσι. Καλό κορίτσι. Έτσι, μπράβο. Είναι καλός μαζί τους. Δεν εκπλήσωμαι. Σπέκι, είσαι καλά? Ένας κεραυνός ήταν. Έλα, κορίτσι μου. Καλό κορίτσι. Αντρέα! Ήθελα μόνο να Για ύπνο! Μάλιστα.
Για απόγευμα ήταν γεμάτο συγκινήσεις. Αλλά παραδέχομαι ότι μου θύμισε για λίγο τις παλιές εποχές. Τότε που οι τρεις μας συνηθίζαμε να διασχίζουμε κάποιο ανεξερεύνητο δάσος. Είχες καιρό να έρθεις στην παρέα μας, αν αυτό εννοείς. Απλώς κουράστηκα, υποθέτω. Αν δεις ένα κυνήγι ελαφιού, τα είδες όλα. Πώς νιώθεις κούραση αφού δεν χρειάζεσαι ύπνο? Υπάρχουν κι άλλα είδη κούρασης, μικρέ. Θα τα δεις όταν μεγαλώσεις. Τώρα ξεκουραστείτε, αδέρφια μου. Το πρωί είναι όλα πάντα πιο φωτεινά. Τι ήταν αυτό? Το τόξο σου! Ποιος είσαι? Μπορώ να μπω. Έχω υδρόμελο. Δεν είμαι καθόλου καλή παρέα. Είμαι βέβαιος πως θα βρούμε θέματα συζήτησης. Ωραίο μέρος. Μπορούσες να μου το πεις πριν το βάλω. Γιατί ήρθες εδώ? Από ευγένεια. Μου φαίνεσαι ένα ήρεμο και λογικό άτομο. Είσαι ένα ήρεμο και λογικό άτομο. Αν η στιγμή απαιτεί ηρεμία, Θα έλεγα ότι η στιγμή απαιτεί ηρεμία. Ναι. Ξέρεις ποιος είμαι.
Προτού πέσει ο χειμώνας, είχαμε κάποιες παρεξηγήσεις. Ήταν λυπηρό. Αλλά νομίζω πως όλοι γνωρίζουμε καλύτερα με ποιον έχουμε να κάνουμε. Βέβαια, αυτό που κάνατε στα αγόρια του, αυτό άμυνα. Οι Aesir ζούμε για το θάνατο. Κι ας είμαστε ειλικρινείς, ήταν λιγάκι άχρηστοι. Αλλά ο Μπάλντουρ, αυτός είχε αξία. Ο καλύτερος ιχνηλάτης μου, ο εκτελεστής μου. Ναι, είχε χάσει τα λογικά του. Αλλά ήταν χρήσιμος και τον έχασα εξαιτίας σας. Με πιάνεις? Μου χρωστάτε. Δεν είσαι ευχάριστος πια. Και τι θέλεις? Τι λες για ειρήνη? Πώς θα φαινόταν η ειρήνη στον αξιότιμο απόστρατο θεό του πολέμου? Τι λες να μην αλληλοσκοτωθούμε? Τι λες να κάτσεις σπίτι, να ράξεις τα πόδια σου, να μην μαλώνεις εσύ μαζί μου, ούτε κι εγώ μαζί σου? Φυσικά σημαίνει ότι αυτός θα πρέπει να σταματήσει να ψάχνει για τον Τύρ. Ναι. Ξέρουμε πολύ καλά τις Καρόνης. Κόφτω. Οι παλιές μέθοδοι του Τύρ έχουν πεθάνει. Και αυτός το ίδιο. Καταλαβαίνεις? Και μετά τέλος πατσίσαμε. Α, θα σας το κάνω ακόμα καλύτερο. Θα σας χαρίσω τον εχμάλωτο που ξέρω ότι μου κλέψατε. Καλά άκουσες, ξέρω ότι βρίσκεσαι κάπου εδώ μέσα, γλυκομίλητο κάθαρμα. Γιατί να πιστέψουμε έστω και μία λέξη? Πότε είχαν αξία οι υποσχέσεις σου? Νάτος, ο παλιός μου συνεργός. Σαν να χάσε βάρος. Ακόμα και το χιόνι να σου πει ότι είναι λευκό, ψέματα λέει. Τι είδους σοφία είναι αυτή? Το εξυπνότερο εν ζωή κεφάλι δεν βλέπει πέρα από τη μύτη του? Δεν βλέπει πως όλοι θέλουμε το ίδιο? Λοιπόν, ακούστε μια αξιόπιστη προσφορά. Θα τακτοποιήσω το χρέος που έχει στην πρώην μου. Η Φρέγια θα μείνει μακριά σου. Ο γιος σου θα είναι ασφαλής. Αυτό θες τα αλήθεια. Σωστά? Τι λες λοιπόν? Όχι. Τι σου πάρει όλη μέρα? Ώρα ήταν. Δεν επεδίωξα εγώ τη μάχη με τον αδερφό σου. Δεν με νοιάζει. Δεν πολύ μας χωρίς το τεσσάρι σου. Με προσβάλλεις που κρατιέσαι τόσο. Πώς έγινες εσύ θεός του πολέμου? Είσαι εντελώς άχαρος. Ξεφτιλίζεις τη μνήμη των γιών μου. Δεν το πιστεύω ότι έχασα από σένα.
ελπίδες. Μάλλον δεν έρχονται όταν πεις εσύ. Μπορείς και καλύτερα από αυτό. Σταμάτα να σκρατιέσαι. Είσαι μου το τέρας μέσα σου. Αυτό για τον Μάκη. Συγγνώμη για το άγαλμά σου, Τυρ, ηθικολογικό κουφάρι. Αν δεν πολεμάς βρώμικα, δεν πολεμάς καθόλου, έτσι. Οι γη σου χτύπησαν πρώτοι. Ωραία. Για δες, προσπαθείς να θυμηθείς τις παλιές κινήσεις. Φοβάσαι να δηλώσεις τα χέρια σου. Η γη παίζει να αποκαμημένη γη. Γιατί ήρθες εδώ και έγινες μπαμπάς, ξεχάστηκαν όλα, δεν πάει έτσι. Είσαι καταστροφέας, όπως και εγώ. Όχι. Εγώ θα πω πότε τελειώσαμε. Δεν φεύγω μέχρι να δω τον αληθινό εαυτό σου. Σήκω! Αυτός είναι ο Θεός που τον οφώνησε ολόκληρο πλάσιο του θέματα. Αποκλείεται να έπεσαν έτσι τα αγόρια μου. Δείξε μου ποιος είσαι. Αυτός είναι ο ξένος θεός που νίκησε τον Βάλτο. Αυτός είναι ο άνθρωπος που νίκησε τη σύγκρουτη βασίλισσα των Βαλκυριών. Τον άφησες τελευταίο, ακόμα και στο θάνατο. Τι κατά είπες?
Ο Μόντι μας αναζήτησε επειδή σε φοβόταν. Πέθανε από τις πληγές που εσύ του προκάλεσες. Να ένα δικοδηματικός πατέρα. Μου φαίνεται γνώριμο. Τι? Δεν έχει σημασία. Την έχω χεσμένη την πατέρα στη φωνή σου. Θέλω να δω τον Θεό Εσείς του το πολέμου. αρχίσατε. Εγώ το τελειώνω. Πού είναι η αγάπη σου για τη μάχη? Ελευθέρωσε τον Θεό του πολέμου. Δείξον μου. Αν πας στους γιους σου. Είσαι. Δείξε μου. Δείξε μου το φωνιά των Θεών. Βλέπω γιατί νίκησες τους γιους μου. Παρόλο που είσαι ένα τίποτα τώρα. Αλλά εγώ δεν είμαι η γη μου. Όσο για το μικρό, ο πατέρας των πάντων έχει σχέδια για αυτά. Νάτος. Να ο Θεός του πολέμου. Το πλήρωσες το χρέος αίματος. Τα λέμε. Κράτε, ο Σίντερ και ο Μπρόκ είμαστε. Εντυπωσιακή μάχη. Μήπως Σπίτι τώρα. Ό,τι έχει τον Ατρέα. πάω να ετοιμάσω μια πύλη. Δεν είναι μακριά. Να γυρίσω στον Ατρέα. Πόσο χαίρομαι που έκανες τέτοιο. Παρά... Διάστημα το μειώνεις, έτσι. Το ξέρεις ότι εμείς το φτιάξαμε, Το έχεις αναφέρει. Το ξέρω. Αλλά δεν ήμουν σίγουρος αν άκουγες. Τουλάχιστον...